Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Υπουργέ Προστασίας του Πολίτη, κύριε εκπρόσωπε του Υπουργείου Εσωτερικών, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Κεντρών, κύριοι γενικοί γραμματείς, κύριοι εκπρόσωποι κομμάτων, αρχηγέ, υπαρχηγέ, στρατηγοί, εκπρόσωποι συνδικαλιστικών φορέων, συγγενείς και φίλοι, εσόντων αστυνομικών, φίλες και φίλοι, συναδέλφοι και συνάδελφοι. Σχεδόν εδώ και 20 χρόνια, κάθε χρόνο το πρώτο του Σαββατοκύριακο συγκεντρωνόμαστε εδώ για να υποκληθούμε με ευλάβεια και ευγνωμοσύνη στους ήρωες της ελληνικής αστυνομίας. Σε αυτούς που αψήφισαν τον θάνατο και πρόταξαν τα στήθη τους απέναντι σε αδίστακτους κακοποιούς και τρομοκράτες. Ο μακάβριος κατάλογος είναι μακρύς. Από την ενοποίηση της ελληνικής αστυνομίας το 1984 ως σήμερα έχουν τραυματιστεί στα θανάσιμα εν ώρα υπηρεσίας 129 συνάδελφοί μας εξαιτίας τρομοκρατικών ενεργειών, συμπλοκών, τροχαίων και άλλων δυστυχημάτων. Είναι άθαρος ο ρόλος μας να υπενθυμίζουμε αυτή την τραγική πραγματικότητα, ιδίως όταν έχουμε δίπλα μας στενούς συγγενείς και φίλους του Χρυσόλου. Είναι χρέος μας όμως να αποτίσουμε τον οφειλόμενο φόρο τιμής στους ήρωες μας και την ίδια ώρα να υπενθυμίσουμε σε όλους ότι ο συνδικαλιστικός μας ρόλος μας επιβάλλει να λέμε αλήθειες. Αν και η μέρα δεν προσφέρεται για διεκδικήσεις, οφείλω να επισημάνω ότι ο Έλληνας αστυνομικός βαδίζει στην κόψη του ξηραφιού. Δεν είναι ότι νιώθει μόνος. Νιώθει ότι δεν υπάρχει και προοπτική βελτίωση των συνθηκών εργασίας. Η πολιτεία είναι κοντά στον αστυνομικό μόνο στα λόγια. Στα δύσκολα καλύτερα τα βγάλει πέρα και αν η θεία πρόνοια τον βοηθήσει και επιβιώσει, θα κληθεί ο ίδιος να πληρώσει το τίμημα. Το επάγγελμά μας δεν έχει χαρακτηριστεί ως επικίνδυνο και καθηγενό, παρά τις διαβεβαιώσεις των κυβερνώντων όταν είναι στην αντιπολίτευση. Άλλωστε, αν τρέξουμε στην ιστορία, θα δούμε ότι οι εκδηλώσεις τιμής και μνήμης των ηρώων μας, αλλά και τα μέτρα αρρωγής και στήριξη των οικογενειών τους, καθιερώθηκαν μετά από δικούς μας αγώνες. Αισθάνομαι όμως υπερήφανος που συμμετείχα σε αυτή την προσπάθεια. Και σήμερα, ως πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων, θέλω να εκφράσω προσωπικά τις ευχαριστίες μου σε όσους έχουν συμβάλει στην καθιέρωση αυτής της ημέρας. Μια ημέρα που πλέον είναι θεσμός. Μια ημέρα που είναι αφιερωμένη στη μνήμη των ανθρώπων που έδωσαν ακόμα και τη ζωή τους για το αγαθό της ασφάλειας. Για να στέκεται όρθια η χώρα μας, παρά τη διοίκηση στην οποία έχει περιέλθει. Θέλω τέλος να διαβεβαιώσω τους συναδέλφους μας, αυτούς που δίνουν καθημερινά αγώνα στον πεζοδρόμο, στην πρώτη γραμμή του πυρός, ότι εμείς οι συνδικαλιστές αυτούς σκεφτόμαστε όταν απαιτούμε από την πολιτεία να μην εθελοτυφλεί, να αγωνίζεται μαζί με εμάς για να λύσει τα προβλήματά τους. Αυτή θα είναι και η καλύτερη δικαίωση των ανθρώπων που δεν είναι πια μαζί μας. Έχουμε υποχρέωση να μην τους δημιουργήσουμε. Έχουμε υποχρέωση να τασκόμαστε από το παρελθόν. Γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να περιορίσουμε τις ανθρώπινες τραγωδίες στον χώρο μας. Γιατί έτσι θα αποκτήσουμε μια ελληνική αστυνομία που θα θυσιάζει στον βωμό του καθήκοντος τον ελαχιστότατο αριθμό του οποίου θα αναφέρουν και άξονα του τότε. Θέλω να κλείσω και να ζητήσω από όλους μας να εργαστούμε προς ένα σκοπό. Δεν θέλουμε άλλους νεκρούς ήρωες. Θέλουμε οι συνάδελφοί μας να πηγαίνουν στις οικογένειές τους και να μεγαλώνουν τα παιδιά τους και να γελούν μαζί με τις οικογένειές τους αιωνία τους σημεία.